Govorite o tome da smo po nezaposlenosti prvi, da smo uvijek... Kažu da je Bosna samo država za rođaka i da smo na vrhu liste po odlivu mozaka. Opet Iran pravi nuklearne bombe, žvaka čisti zube ali zvaljuje plombe. Što je babi milo kojoj se istilo... Αυτή την άνοιξη δίνουμε το δικό μας πολιτιστικό αντιπαράδειγμα. Οργανωνόμαστε και στέλνουμε το δικό μας μήνυμα ανατροπή. Igrali smo dobro ali zajebo nas sudija. 2 και 3 Μαΐου όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο Θησίο, στο σταθμό του ΙΣΑΠ. Την Παρασκευή 2 Μαΐου από τις 4 στα σχήματα της Αρένα Αθήνας οργανώνουν workshops και εκδηλώσεις. Μετά τις 9 συναυλία με τη Ματούλα Ζαμάνη. Θα ακολουθήσει πάρτι. Το Σάββατο 3 Μαΐου, μετά τα workshops στις 6.30, θα πραγματοποιηθεί εκδήλωση με θέμα ενάντια στη λιτότητα και τον αυταρχισμό, τους κοινούς μας αγώνες και την ανατροπή. Θα ακολουθήσει η Ρεμπέτη Κομπλέτη. Να αγωνιστούμε για την ανατροπή, να κάνουμε τους αγώνες μας γιορτή. Kao da smo juče pali s grana, od Vatikana do Irana.